Πώς σε λένε? Μέρη. Μπορώ να σε ξαναδώ έξω από εδώ? Θα είσαι καλός μαζί μου? Ναι. Θα μου λες ψέματα? Όχι. Είναι η πρώτη φορά που η κόρη μας λέει ότι έχει σοβαρή σχέση. Δεν ξέρω αν σου έχει μιλήσει η Μέρη, αλλά έχει περάσει δύσκολα. Είναι πολύ σημαντικό για εμάς που ήθελε να σε γνωρίσουμε. Θέλω να σου προειδοποιήσω. Οι γονείς μου είναι λίγο περίεργοι. Τελευταία μου αγαπάνε υπερβολικά. Δεν είμαι καλά, αλλά δεν φταίω μόνο εγώ γι' αυτό. Αν βγάλουμε μαζί αυτό το τριήμερο, η οικογένειά μου μπορεί να ξαναγίνει κανονική.